Έχεις τρομάξει πιο πολύ από μένα. Μπορεί και εγώ να φοβάμαι, αλλά εσύ έχεις τρομάξει πιο πολύ. Δεν τρομάζω. Ναι, καλά, εντάξει. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ πέρα σπίτι του Τζο να κάνουμε ένα χώρο στριμάκι Τέλος πάντων. και να βράσουμε τέλεια. Ναι, ήδη φοβάμαι. Εγώ θα φοβάμαι. Ούτε εγώ. Δεν φύγαμε. Πάμε. Yes, sir. Ωρε φίλε. Το ξέρω ότι δεν μπορώ το χέρι του τώρα, γιατί έχω την κάμερα. Δεν πειράζει. Τώρα πάω στο χέρι του που έχω την κάμερα. Ποιοι είμαστε εμείς? Τι θέλετε εσείς εδώ? Ήρθαμε για ληστεία. Ποιοι είστε εδώ, τι λέτε? Για ληστεία ήρθαμε. Καλησπέρα. Γεια σας, γεια σας. Έχουμε φώσει εδώ πέρα. Φοβάμαι να ξέρεις, ήδη. Τι φοβάσαι? Το παιχνίδι. Εσύ έλεγες δεν φοβάσαι, τέτοια. Τι έγινε? Μ' άγχωσε αυτός. Είναι μου αγχώσει, Τζο. Μ' άγχωσε, μην άγχωσε. Εγώ ξέρεις τι πιστεύω? Ότι θα αποδεθεί αυτός εν τέλει κι εγώ όχι. Όχι, δεν θα αντέξεις. Αλήθεια. Αυτό θα γίνει. Τώρα αυτό είναι σαν να μου προβάσεις challenge για να μείνω. Στούντιο, βλέπεις εδώ Ναι, μαυρίλα ρίξαμε. που έχει πέσει. Πάμε. Λοιπόν. Το backstage, περίμενε γιατί εγώ είμαι και backstage. Όπα. Το ξέρεις. Α, το φτιάξες, ωραίος. Του- Αυτό εδώ πέρα αυτό είχε πέσει. Αυτό είχε πέσει. Κοίτα τι πατέντα έχω κάνει, βλέπεις, έχω βάλει ξύλο. Πολύ καλό. Για να βάλω τα φώτα. Άκου πώς σκέφτομαι. Λοιπόν, καταρχάς στην αρχή θα ξεκινήσουμε με FIFA. Οπότε Ναι, θα ανοίξει εγώ θα εσύ κάτσω πίσω. pack opening. Άρα εσύ θα είσαι μπροστά εδώ. Ναι. Αλλά Θα πάω εκεί πέρα. άκου τι γίνεται. Θέλω πρώτα να αφήσω αυτό εδώ τεστάρουμε. πέρα. Ναι, θέλω πρώτα να Ναι. Θέλω πρώτα να τεστάρουμε την κάμερα να δούμε πώς, άμα σ' αρέσει πώς φαίνεσαι. Οπότε, Ω. έλα Δεν εδώ αρέσει κοντά μπροστά. με αυτή. Μάλιστα. Μετά εγώ θα κάθομαι εδώ στο Ναι, στον χώρο. trailer. Από εδώ μας βλέπω, οπότε όταν κοιτάς εδώ, κοιτάς τον κόσμο, στις ψυχές τους. Οκ. You look into the souls. Πώς σου φαίνεσαι, Καλά. καλά είσαι. Βέβαια πάντα. Θα μου δώσεις link, να βάλω, να μπουνε. Twitch.tv κάθετος Τζεοποτάκης. Καλά, περίμενε. Λοιπόν, ακούστε με τι γίνεται. Θα πούμε τα βασικά καταρχάς. Εδώ πέρα δίπλα έχουμε τον Γρηγόρη. Πες λίγο ποιος είσαι. Λοιπόν, είμαι ο Γρηγόρης. Είμαι φίλος του Τζο και αδερφός. Τι είπα. Από πίσω έχουμε νέο αίμα. Κοπέλα του Γρηγόρη, η Χρύσα! Τσατ, μια καρδούλα για τη Χρύσα που έρχεται πρώτη φορά στο stream μας. Λοιπόν, η Χρύσα, παιδιά, σήμερα αυτό που θα κάνει μετά από το pack opening του Γρηγόρη, έτσι θα πάει το πρόγραμμα, θα ξεκινήσουμε με FC και μετά θα πάμε να παίξουμε horror. Με τη Χρύσα η οποία λέει ότι δεν φοβάται. Δεν το είπα αυτό. Λέει Εντάξει, το είπε, είχα το πει είπε. πριν μέρες. Τώρα. Και τώρα, πριν λίγο δεν το είπε. Φοβάμαι να ξέρεις, ήδη. Τι φοβάσαι. Τώρα φοβάμαι. Τσάτ, πείτε γεια στο vlog. Πείτε γεια στο vlog. Γεια vlog, γεια. Φύγαμε. Νομίζω ότι εδώ είναι ο Jason. Swinging, κατάλαβες. Ναι, αλλά πού θα ξέρεις ποιο τέτοιο να βάλεις. Όλα είναι ίδια. Jason. τι ήχος ήταν αυτός ρε. Δεν ξέρω. Να πάω. Ναι. Αχ, Α, μάνα. Τι. Όχι, απλά άνοιξε το φως μόνο. Παιδιά, τι ήχη είναι αυτή. Μάλα. Α, συγγνώμη. Δεν θα περάσουμε καλά σήμερα. Όντως. Δεν έχω αρχίσει ακόμα, περίμενε. Φώτα. Τι. Τίποτα. Απλά. Παιδιά, Να σου πω, μην κάνεις αυτά τα γιατί τρομάζω. Εσύ υποτίθεται δεν τρόμαζες. Τι έγινε ρε. Τι βλάκας ρε. Έχασα κιόλας. Θα δίνω content. Ρε φίλε. Είναι 5 χρονών παιδί ρε. Ρε δεν είναι καλά. φίλε. Πες Για να το έχω- content θα κάνω αυτά, ρε αδερφέ. 5 χρονών είναι το παιδί ρε. Γιατί δεν μας απάντησε. Δεν ξέρω. Τι εσύ παίζεις ρε. Εσύ θα το παίξεις όλο. Τι λες. Εγώ δεν ακουμπάω χειριστήριο σήμερα. Τι έγινε τώρα. Πω, ρε, κάτσε, άρχισε και παίρνει μπρος το game τώρα. Για πάμε λίγο. Οχ. Τώρα είναι άσχημα τα πράγματα. Χρύσα, δεν θα ήθελα να μου στέσεις τώρα. Τι ερημιά είναι αυτή, ρε. Δεν ξέρω. Τι έπαθες. Κάποιος είναι εκεί. Μάνεκιν είναι. μου- Μάνεκιν είναι. Πατάχει. Κούκλα είναι. Μάνεκιν είναι, ναι. Αχ, κούκλα είναι. Μπρο, εντάξει, είστε ακραίοι. Αυτά ζωντανεύουνε. Ναι. Κάτι κρατάει αυτή. Τι έγινε. Ναι, ποιος είναι. Ω, κρόμπαρ. Ωπα ρε. Πού πάμε τώρα, ρε. Δεν ξέρω. Μπήκαμε όμως. Πάρε, δεν μπορώ. Αχ, Θεέ μου.
Fuel, θες Δεν fuel. έχει. Πού να το βρω το fuel Άντε τώρα? να το βρούμε τώρα το fuel. Έλα τώρα, έχει βενζινάδικο, κανένα έχει κανένα, δεν ξέρω. Α, από το αυτοκίνητο. Τι είπες τώρα? Τι Τι είπε ο άνθρωπος, μπράβο του. Ναι, καπό να ανοίξει μετά Και κάνουμε. πώς θα το αναβγάλεις, με το χέρι? Αυτή εξαφανίστηκε. Οι κούκλες κουνιούνται. Τέλεια. Φανταστικά, πανέμορφα. Παιδιά, Και αυτή εξαφανίστηκε. το είναι το fuel. Α, το βρήκες. Θα την τσιγκλίσω θέλω ρε. Αυτά το φίλο σου. Ήμουνα σίγουρη, ήμουνα 1000% σίγουρη θα συμβεί αυτό. Αυτό πήγα να πω. Αχ, Μπρο, η ψυχή μου. εγώ τρόμαξα με εσάς να ξέρεις. Αχ, η ψυχή μου, η ψυχή μου. Δεν νιώθω καλά. Η ψυχή της ψυχής μου. Κάπου πρέπει να πάμε ένα κλειδωμένο. Ωραία, πολύ καλά. Α, στο δωμάτιο. Ναι, σωστό, μπράβο. Πάμε. Παναγία μου. Πώς θα κοιμηθώ Όχι, σήμερα? με μέσα τρέχει. Όλα καλά, όλα καλά. Ο λαιμός μου πόνεσε. Wake up. Πάρ' το και φύγε. Εσύ παίζεις, εσύ παίζεις. Πάρ' το. Εσύ παίζεις. Πώς θα φύγω, την Wake up. Τρέχα. Χριστέ μου. Ω, έχει παντού κούκλες τώρα. Είναι άρρωστο το game, ρε. Μπες να φύγουμε. Θα είναι εδώ μέσα, θα είναι εδώ μέσα. Όχι, Θα είναι τι εδώ άρρωστο μέσα. λένε αυτό, ρε. Πάτε το, δεν βλέπω. Δες τι έχει το... Τι έχει? η ντουλάπα. Το πραγματικά. Πρόσεχε εδώ, Γιατί? Έχει ήχους. Α, Ω, τέλεια. Πήγαινε να δεις τι έχει. Μπορεί να κάνει αρουραίους. Κάνα ποντίκι θα είναι, ρε, έλα πάμε. ποντίκι. Φαντάσου να ήμασταν όντως εκεί πέρα, σου. Α, όχι, γυρίσαμε πίσω, ρε. Α, ναι. Μα δεν έχεις. Όχι. Τελείωσε. Πάρ' το. Δεν μπορώ. Έλα, γκαλέτσα θέλει, δεν βλέπεις έχει ανοιχτά τα χέρια. I think someone else with me here. Παναγία μου. Δεν μπορώ. Δεν είναι καλά η Χρήστο. Όχι. Αμέ, Χρύσα. Αμέ, Χρύσα. Έλα, αγκαλίτσα θέλει. Δεν βλέπεις έχει ανοιχτά τα χέρια. Τρέχα πάνω του. Ναι. Αντρικά, πάμε. Όχ. Τρέχα! I think someone else with me here. Παναγία μου. Δεν μπορώ. Πάρ' το. Δεν είναι καλά η Χρύσα. Βλέπεις, Ωραία, είναι ωραία. 3 και έχουμε 3 Ωραία, μπάνι. Τώρα πρέπει να βρούμε τον Μάικλ και τον Ντέιβιντ. Τι λέτε, ρε παιδιά! Αυτό είναι ακραίο. Έχουμε ξεφύγει λίγο, Κάποιος έρχεται! Για να μας έδωσαν όπλο να ξέρεις. Κάτι θα γίνει σίγουρα. Εγώ, ναι. Πώς κάτι βαράς, εκεί Ζέο? και πρέπει να βαρέσεις. Παιδιά, κάποιος είναι εκεί. Ναι, πήγαινε. Έφυγες. Έχω το όπλο. Πυροβόλα. Πώς βαράω? Something's blocking. Τι? Σε αφήνω να ρεμίσεις 5 λεπτά. Πάρε μέσα στο μπάνιο. Έρχομαι. Ένα διάλειμμα. Φοβάμαι. Δεν πάω. Κάποιος να έρθει μαζί μου. Δεν μπορεί να πάει μέσα γιατί έχει σκοτάδι. Έλα, πάμε. Άνοιξε το φως αυτό. Θα το ανοίξω. Κάτσε Τσάτ, το πάμε έτσι, όλοι μαζί. κάτσε να κουνά. Πάμε λίγο τέτοιο, ρε. Ένα διάλειμμα όλοι. Δεν φοβάται. Δεν φοβάται. Δεν την νοιάζει. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό που Ναι, παίζω. πραγματικά. Έχω να ταιριάσω ολόκληρο. Άρρωστο. Κάποιος ήταν εκεί και μας έβλεπε. Απλά πήγαινε. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις. Τι λες, όταν μου το έλεγες εσύ. Έφυγε. Θα είναι πίσω μας τώρα. Έχω ανατριχιάσει. Ναι, κι εγώ. Έχω ανατριχιάσει. Προχώρα! Μην κοιτάς πίσω. Τι παίζουμε, ρε, τι είναι αυτό, ρε, τι άρρωστο παιχνίδι είναι αυτό. Τέλος. Αυτό το. Πω, διάλεξα παιχνιδάρα, Ναι, μπράβο. Τι έκανε. Πω, λες και με χτυπήσα στην ψυχή με χτυπήσα. Παιδιά, είστε καλά. Εγώ έπεσα κάτω, ρε. Εγώ γύρισα. Ρε, είχα κλείσει τα μάτια μου και γυρνάω και δεν σε βλέπω και με Είχα πέσει κάτω. Δεν πάει καλά αυτό, καθόλου δεν πάει καλά. Όντως. Τι?
Παιδιά, δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Τι λες ρε. Φοβερό, φοβερό. Όντως. Φοβερό, ένα χειροκρότημα. Απίστευτο game. Πραγματικά το ευχαριστήθηκα. Ελπίζω να το χάρη και εσύ. Ναι, full. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέα. Ήσασταν φοβεροί. Και Το το χαρήκαμε πάρα πολύ. Χρήσα, το χαρήκα. Όλο το σπίτι. Πάρα πολύ το χάρηκα. Θα μας ξανάρεις δηλαδή. Ναι, ρε. It's time to say goodbye. One last time. Πώς το κοίταξες έτσι. One last time. It's very, very... Yes, sir, let's get it. Αν νόμιζε κανείς ότι έχεις βγει από ένα πάρτι το έχεις Τι κάνεις έτσι, ρε. Έχει βγει από πάρτι. Έχω και το πάρει. Ξέφυγα πάρει. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Bye. Φεύγετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ναι, είναι αυτόματο, είναι αυτόματο. Έχει αργήσει η Χρύσα και γίνεται. Είναι αυτόματο. Η φάτσα με Παίξαμε πρέπει. ένα χώρο, τώρα δεν ξέρω πώς θα κοιμηθεί η Χρύσα. Δεν θα κοιμηθώ. Δεν το ζω. Φύγαμε. Αυτά. Τα λέμε. Bye bye.